μια αυτοκρατορική πόλη 3 εκατομμυρίων κατοίκων. Η μεγαλύτερη από τις πρωτεύουσες του Δούναβη, αποκαλείται επίσης η πόλη της μουσικής, αφού εδώ μεγαλούργησαν ο Μότσαρτ και ο Μπετόβεν. Παλάτια, κήποι, όπερα και μουσεία, αγάλματα αυτοκρατόρων, ένδοξες στιγμές της δυναστείας των Αψβούργων, τέχνη και αρώματα θα σε κάνουν να ζήσεις μια αξέχαστη ταξιδιωτική εμπειρία. Καλώς ήλθατε στη Βιέννη, η πρωτεύουσα της Αυστρίας στην καρδιά της Ευρώπης. Σου αρέσει το βίντεο? Πάτα like και κάνε εγγραφή για να ανακαλύψεις μαγευτικούς προορισμούς και συναρπαστικές ιστορίες. Βρισκόμαστε στη χώρα που λάτρεψε την αυτοκράτηρα Σίση, την Αυστρία. Η μεγαλοπρεπής πρωτεύουσα Βιέννη θα σας κλέψει την καρδιά αφού προσφέρει εικόνες βγαλμένες από τα παραμύθια. Οι μελωδίες της κλασικής μουσικής και των βιενέζικων βάλς, ο καφές Βιενουά και ο γαστρονομικός πλούτος, καθώς και η ακαταμάχητη ατμόσφαιρα των Χριστουγέννων θα σας μαγέψουν. Όμορφη, λαμπερή και άκρως ερωτική, η Βιέννη σαγηνεύει με την πρώτη ματιά τους επισκέπτες της. Μείνετε μαζί μας καθώς θα γνωρίσουμε τα μυστικά της πόλης και τα πιο εντυπωσιακά αξιοθέατα. Ξεκινάμε με το σημείο 0 της Βιέννης, την πλατεία Αγίου Στεφάνου ή Stephansplatz. Ο ομώνυμος καθεδρικός ναός μας αφήνει με κομμένη την ανάσα. Εδώ θα ζήσετε τη μεσαιωνική κατάνοιξη και μεγαλείο γοτθικού ρυθμού. Ανεβαίνοντας 343 σκαλοπάτια, φτάνετε στον εξώστη με όλη την πόλη στα πόδια σας. Ενώ κάτω από το ναό βρίσκονται οι θρυλικές κατακόμβες. Από εδώ θα περιηγηθείτε στην οδό Graben, αξιοσημείωτο εμπορικό δρόμο. Διασχίζοντας την παλιά πόλη, η Innenstadt, φτάνουμε στην πλατεία Michaelaplatz, όπου ένα ανακτορικό σύμπλεγμα κτηρίων αιχμαλωτίζει το βλέμμα. Εδώ βρίσκεται το Μουσείο Σίση με φορέματα, κοσμήματα και αντικείμενα της πανέμορφης αυτοκράτηρας. Λέγεται ότι στην εποχή της ήταν ίσως πιο δημοφιλής και αγαπητή ακόμα και από την πριγκίπισσα Ταϊάννα. Συνεχίζουμε με το κτίριο της Ισπανικής Σχολής Ιππασίας και το Μουσείο Αυτοκρατορικών Θησαυρών. Τριγύρω μας καμάρες, πλατείες και αγάλματα. Τώρα μπορούμε να απολαύσουμε τη θέα στο ανάκτορο Hofburg. Ρομαντική ατμόσφαιρα μιας άλλης εποχής και ήχοι από βιολιά και άμαξες. Το ανάκτορο περιστοιχίζεται από σημεία ενδιαφέροντος, όπως το Μουσείο Αλμπερτίνα, η όπερα της Βιέννης, τα δίδυμα μουσεία ιστορίας και τέχνης και φυσικής ιστορίας, ενώ πιο πίσω βρίσκεται η συνοικία με τα μουσεία. Πλησίον το Κοινοβούλιο της Αυστρίας που θυμίζει αρχαιοελληνικό ναό. Περπατάμε ήδη την κυκλική λεωφόρο ή Ringstraße, ένα βουλεβάρτο που υπήρξε επίτευγμα αστικού σχεδιασμού της εποχής. Εδώ συγκεντρώνονται πάρκα, ιδρύματα, αίθουσες πολιτισμού και τέχνης, κατασκευές που εξυψώνουν την εμπειρία του επισκέπτη. Στο πάρκο του λαού ή Volksgarten παίρνουμε μια ανάσα, ενώ απέναντι βρίσκεται το Δημαρχείο ή Rathaus, τόπος καλλιτεχνικών εκδηλώσεων και σημαντικό κέντρο χριστουγεννιάτικων εορτασμών. Απέναντί μας το Burgtheater,
και από πίσω το διάσημο καφέ Τσεντχάλ, σημείο αναφοράς της Βιέννης την εποχή που ήταν παγκόσμια μητρόπολη και κέντρο κατασκοπίας. Λέγεται ότι εδώ έπιναν τον καφέ τους μεταξύ άλλων οι Αδόλφος Χίτλερ, Ιωσήφ Στάλιν και Σίγμουντ Φρόιντ. Χρησιμοποιώντας το εκπληκτικό σύστημα συγκοινωνιών της Βιέννης, φτάνουμε στο βασιλικό ανάκτορο Schönbrunn. Το μέγεθος του παλατιού, η κήπη, ο λαβύρινθος, η απέραντη θέα, τα συντριβάνια, η γκλωριέτα και το καφέ, όλα μαζί και το καθένα ξεχωριστά, θα σας αφήσουν με το στόμα ανοιχτό από θαυμασμό και τέρψη των οφθαλμών. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να αντέξετε το περπάτημα και να είστε ζεστά ντυμένοι, καθώς τους χειμερινούς μήνες το κρύο στη Βιέννη είναι τσουχτερό. Σκούφος, κασκόλ, γάντια και ζεστό κρασί είναι απαραίτητα. Δίπλα στο παλάτι που αποτελούσε τη θερινή κατοικία των αυτοκρατόρων, λειτουργεί ο ζωολογικός κήπος Schönbrunn. Επόμενη στάση, το κάστρο Μπελβεντέρε. Ένα ανάκτορο μπαρόκ ρυθμού που στεγάζει σήμερα έργα τέχνης και αξιόλογη συλλογή του ζωγράφου Κλίμπτ. Βρισκόμαστε στη γειτονιά με τις ξένες πρεσβείες και σχετικά κοντά μπορούμε να θαυμάσουμε τον καθεδρικό ναό των Αψβούργων του 18ου αιώνα, αφιερωμένο στον Άγιο Κάρολο στη Karlsplatz. Το Πράτερ είναι ένα μεγάλο πάρκο που λειτουργεί όλη την ημέρα με ρετρό παιχνίδια όπως μια διάσημη γιγαντιαία ρόδα από το 1897. Βρισκόμαστε κοντά στις όχθες του Δούναβη. Εκτός από γέφυρες, κτίρια και πλοία, στο νησί του Δούναβη, Donauinsel, μπορούμε να θαυμάσουμε το Austria Center, τη σύγχρονη πόλη με τους ουρανοξύστες και τα γραφεία του ΟΗΕ. Το πάρκο Donau και τον περιστρεφόμενο πύργο τηλεπικοινωνιών Donauturm του 1964, με εξέδρες παρατήρησης, εστιατόρια και καφετέριες. Δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να μπείτε στο κλίμα των γιορτών από μια επίσκεψη στις χριστουγεννιάτικες αγορές σε κάθε γωνιά της πόλης και έξω από κάθε παλάτι. Τα υπέροχα πιάτα της αυστριακής κουζίνας, σούπα κολοκύθας, σνίτσελ και άλλες λιχουδιές. Τα πεντανόστιμα τοπικά γλυκά και ο διάσημος καφές θα σας δώσουν απαραίτητη ενέργεια για συνέχεια στο περπάτημά σας και αντοχή στον ψυχρό καιρό. Βιέννη, ο επόμενος αγαπημένος σου μαγικός προορισμός. Σε επόμενο επεισόδιο, ποιο προορισμό θα ήθελες να δεις? Γράψε ένα σχόλιο. Μοιράσου αυτό το βίντεο με τους φίλους σου. Η παραγωγή έγινε από τον Αναστάσιο Γκρέκο για το κανάλι Τουρισμός Ταξιδιωτικός Γκουρού. Ευχαριστούμε πολύ και κάνε εγγραφή για περισσότερα βίντεο, μοναδικά τοπία και εξωτικές εικόνες.